Γεια σας και κανονικά συγγνώμη πάλι. Είχα πολλές μέρες που δεν έκανα βίντεο. Ήθελα να πω παιδιά, αυτό το βίντεο είναι πάρα πολύ μικρό. Ήθελα να σας πω ότι το κανάλι θα γίνει μια παύση και στα 3 κανάλια. Θα σας δείξω, άμα είσαι καινούριος πρώτα, κάνε μια εγγραφή. Πάτα αυτό κάτω εδώ, την εγγραφή που λέει και το κάμπονο κουδουνάκι, για να μην ξεχάσεις να κάνει ένα βιντεάκι. Και ήθελα να σας πω ότι και τα 3 κανάλια θα κάνουν μια παύση, όχι για πάντα, μέχρι την άλλη χρονιά που μας έρχεται. Και δεν σας είπα, καλά Χριστούγεννα να έχετε όλοι και πρωτοχρονιά όλοι σας. Και ήθελα να σας πω ότι ναι, κλείνουν κανονικά και τα 3 κανάλια στο YouTube. Απλά κάνω μια παύση και μέχρι 1η Ιανουαρίου θα γίνει αυτό και μετά συνεχίζουμε δυναμικά. Το πρόγραμμα για τα βίντεο τα έχω πει, είναι Δευτέρα, Τρίτη και... Όχι παιδιά, φέρνω λίγο τη βλάκα είναι. Αυτό είναι το παλιό μου πρόγραμμα. Ήθελα να σας πω, περίμενα, Δευτέρα δεν κάνουμε βίντεο, ούτε τη Τρίτη ούτε τη Τετάρτη. Ναι. Όχι, τη Τρίτη κάνουμε, ναι. Άρα δηλαδή Τρίτη, Τετάρτη και Πέμπτη, Τρίτη, Τετάρτη και Πέμπτη έχουμε βίντεο. Την Τρίτη κάνουμε βίντεο σε αυτό το κανάλι, στο Brookhaven. Την άλλη μέρα, δηλαδή την Τετάρτη, κάνουμε στο κανάλι Parkour, που θα σας τα δείξω και τα 3 κανάλια τώρα. Και την Πέμπτη στο Games. Τώρα θα σας εξηγήσω τα πάντα. Μπαίνουμε στο κανάλι. Στο κανάλι μου. Κανονικά στα κανάλια μου, επειδή έχω 3 αλλά τέλος πάντων, ναι. Αυτό εδώ πάνω, περίμενε. Ναι. Αυτό εδώ πάνω, παιδιά, είναι το RP Φώτης Brookhaven. Δηλαδή, εδώ παίζω Roblox, αλλά θα παίζω μόνο Brookhaven, μόνο σε αυτό το κανάλι. Μετά, στα άλλα κανάλια μου, σε αυτό, όποιος δεν είναι να μπει, σε αυτό πάνω είναι που κάνω parkour. Δηλαδή, κάνω και parkour, αλλά και vlogs. 2 σε 1 δηλαδή. Αυτό λέγεται Φώτης _parkour IRL. Το IRL είναι ζωντανά, δηλαδή στην αληθινή ζωή. Όχι σε games και τέτοια. Ή κανονικά μπορεί να έχουν και games, μπορεί να έρθουν και games σε αυτό το κανάλι, αλλά Και το τρίτο είναι αυτό. Το τρίτο είναι αυτό που παίζουμε πολλά games, όπως παίζουμε Fortnite, παίζουμε δηλαδή και σε PlayStation και σε laptop και πολλά. Εδώ θα παίζουμε διάφορα παιχνίδια, αλλά τώρα προς το παρόν να κρατάω το Brookhaven, επειδή αυτό έχω. Τίποτα άλλο, κάνουμε μια παύση, όπως σας είπα. Αυτό το βίντεο είναι πολύ μικρό, είναι τώρα 4 λεπτά φτάνουμε. Τίποτα άλλο, ξεκινάμε 1η Ιανουαρίου δυναμικά και τίποτα άλλο αυτό. Αυτό ήθελα να σας πω, κανονικά αυτό ήταν ένα story time. Καλά Χριστούγεννα σε όλους, bye bye.